Γνωρίζατε ότι η μεγαλύτερη οροσειρά του πλανήτη δεν βρίσκεται στη στεριά, αλλά κρυμμένη κάτω από τον ωκεανό και ξεπερνά τα 60.000 χιλιόμετρα. Ότι πάνω από το 80% των ωκεανών παραμένει ανεξερεύνητο, παραμένοντας πιο άγνωστο από την επιφάνεια της σελήνης. Και ότι το βαθύτερο σημείο του ωκεανού είναι τόσο ακραίο που το όρος Everest θα χωρούσε μέσα του και θα έμεναν ακόμα χιλιόμετρα νερού από πάνω. Οι ωκεανοί δεν είναι μόνο τεράστιες μάζες νερού, είναι κολοσιαία συστήματα που ρυθμίζουν το κλίμα, στηρίζουν τη ζωή και κρύβουν μερικά από τα μεγαλύτερα μυστήρια της γης. Σήμερα θα ανακαλύψετε 35 συναρπαστικά γεωγραφικά δεδομένα που αποκαλύπτουν πόσο απίστευτος, ακραίος και άγνωστος είναι ο κόσμος που καλύπτει πάνω από το 70% του πλανήτη μας. 35. Ειρηνικός ωκεανός, η βαθύτερη αβυσσαλαία ζώνη κάτω από τον Γκουάμ. Στο δυτικό άκρο του Ειρηνικού ωκεανού, ανατολικά του νησιού Γκουάμ, βρίσκεται το βαθύτερο γνωστό σημείο του πλανήτη, το αβυσσαλαία χάσμα Challenger μέσα στη θάλασσα των Μαριανών. Εκεί, το βάθος φτάνει περίπου τα 10.984 μέτρα κάτω από την επιφάνεια της θάλασσας. Ένα τόσο ακραίο νούμερο που αν τοποθετούσαμε ολόκληρο το όρος Everest μέσα στην τάφρο, η κορυφή του θα παρέμενε βυθισμένη κάτω από περισσότερα από 2 χιλιόμετρα νερού. Η πίεση σε εκείνο το σημείο ξεπερνά τις 1000 ατμόσφαιρες, ισοδύναμη με το βάρος δεκάδων εμπορικών αεροπλάνων πάνω στο σώμα. Όταν το βαθυβατικό σκάφος Τρίαστη κατέβηκε το 1960, το πλήρωμα άκουσε το κέλυφος να τρίζει υπό την ισχυρή συμπίεση του ωκεανού και παρόλα αυτά κατάφερε να φτάσει στον πυθμένα σε έναν εντελώς σκοτεινό κόσμο. Το πιο ανησυχητικό δεν είναι μόνο το βάθος, αλλά όσα έχουν βρεθεί εκεί. Πρόσφατες αποστολές έχουν ανακαλύψει γιγαντιαία αμφίποδα και μικροοργανισμούς ικανούς να επιβιώσουν σε συνθήκες που προηγουμένως θεωρούνταν ασύμβατες με τη σύνθετη ζωή. Ακόμα έχουν ανιχνευθεί μικροπλαστικά στο βαθύτερο ίζημα του πλανήτη, ένα αδιαμφισβήτητο αποδεικτικό ότι το ανθρώπινο αποτύπωμα έχει ήδη φτάσει στο πιο απομακρυσμένο σημείο της γης. Το αβυσσαλαία χάσμα Challenger δεν είναι απλώς ένα ρεκόρ βάθους. Είναι ένα βιολογικό και τεχνολογικό σύνορο που αναδιαμορφώνει τα όρια του τι θεωρούμε κατοικήσιμο. 34. Ατλαντικός ωκεανός. Ο υποβρύχιος καταράκτης μεταξύ Ισλανδίας και Γροιλανδίας. Μεταξύ Ισλανδίας και Γροιλανδίας συμβαίνει ένα φαινόμενο σχεδόν αδιανόητο. Ο μεγαλύτερος καταράκτης του πλανήτη δεν βρίσκεται στην ξηρά, αλλά κάτω από τα νερά του Βόρειου Ατλαντικού ωκεανού. Στο στενό της Δανίας, ένας όγκος κρύου και εξαιρετικά πυκνού νερού πέφτει κάτω από άλλο θερμότερο, δημιουργώντας έναν υποθαλάσσιο καταράκτη ύψους σχεδόν 3.500 μέτρων. Για να το βάλουμε σε προοπτική, είναι περισσότερο 3 φορές το ύψος του καταράκτη του Αγγέλου στη Βενεζουέλα. Αυτή η ροή κινεί περίπου 3 εκατομμύρια κυβικά μέτρα νερού το δευτερόλεπτο. Μια αόρατη αλλά κολοσιαία δύναμη. Αυτός ο καταράκτης δεν είναι μόνο μια γεωγραφική περιέργεια. Αποτελεί βασικό κομμάτι της θερμοαλοϊνής κυκλοφορίας, του συστήματος ρευμάτων που αναδιανέμει τη θερμότητα στον πλανήτη. Χωρίς αυτόν τον μηχανισμό, οι χειμώνες στην Ευρώπη θα ήταν πολύ πιο σκληροί και το παγκόσμιο κλίμα θα ήταν ριζικά διαφορετικό. Το εντυπωσιακό είναι ότι αυτή η διαδικασία συμβαίνει αδιάλειπτα, σιωπηλά και κρυμμένη κάτω από μια φαινομενικά ήρεμη επιφάνεια. Αποδεικνύει ότι ο Ατλαντικός δεν απλώς συνδέει υπήρους, αλλά ρυθμίζει την θερμική ισορροπία ολόκληρου του κόσμου από τα βάθη του. Πριν συνεχίσετε, βεβαιωθείτε ότι έχετε εγγραφεί και έχετε αφήσει ένα like για να συνεχίσετε να ανακαλύπτετε την παράξενη και απίστευτη γεωγραφία ολόκληρου του πλανήτη μας. 33. Ινδικός ωκεανός, το προσωρινό νησί που αναδύθηκε μετά από σεισμό στο Πακιστάν τον Σεπτέμβριο του 2013. Μετά από ισχυρό σεισμό στην επαρχία Μπαλουχιστάν, κοντά στις ακτές του Πακιστάν, τοπικοί ψαράδες παρατήρησαν κάτι αδύνατο. Ένα νησί εμφανίστηκε από το πουθενά στη θάλασσα της Αραβίας, μέρος του Ινδικού ωκεανού. Η σχηματισμένη νησίδα, ονομαζόμενη Ζαλζάλα Κοχ, είχε μήκος περίπου 90 μέτρα και ύψος μέχρι 20 μέτρα. Δεν ήταν ένα παραδοσιακό ηφαιστειακό νησί, αλλά μια συσσόρευση ειζημάτων που οθήθηκαν στην επιφάνεια από αέρια παγιδευμένα κάτω από τον θαλάσσιο πυθμένα, απελευθερωμένα βίαια από το σεισμό. Σε μερικές ώρες, ο χάρτης της ακτής είχε αλλάξει. Ωστόσο, το πιο συναρπαστικό ήταν ο προσωρινός του χαρακτήρας. Τα επόμενα χρόνια, η διάβρωση της θάλασσας άρχισε να το φθείρει ταχύτατα και μέχρι το 2019 είχε πρακτικά εξαφανιστεί κάτω από τα κύματα. Αυτή η εμφάνιση και εξαφάνιση αποδεικνύει ότι σε ορισμένες περιοχές του Ινδικού ωκεανού το όριο μεταξύ ξηράς και θάλασσας είναι εκπληκτικά ασταθές. Αυτό που σήμερα είναι στερεή γη, αύριο μπορεί να είναι βυθός ωκεανού. Είναι ένας σκληρός υπενθυμιστής ότι ο ωκεανός δεν καλύπτει απλώς τον πλανήτη, τον διαμορφώνει σε πραγματικό χρόνο.
32. Αρκτικός ωκεανός, ο κρατήρας κρυμμένος κάτω από τους πάγους της Γροιλανδίας. Στη μακρινή βορειοδυτική Γροιλανδία, μέσα στη λεκάνη του Αρκτικού ωκεανού, επιστήμονες ανακάλυψαν το 2018 έναν τεράστιο κρατήρα πρόσκρουσης κάτω από τον παγετώνα Χιάουαθα. Έχει διάμετρο περίπου 31 χιλιόμετρων και είναι θαμμένος κάτω από σχεδόν 1 χιλιόμετρο πάγου. Η ανακάλυψη ήταν δυνατή χάρη σε ραντάρ που μπορούν να διαπεράσουν το παχύ στρώμα πάγου, αποκαλύπτοντας μία κυκλική και τέλεια ορισμένη δομή. Πιστεύετε ότι προκλήθηκε από την πρόσκρουση ενός μετεωρίτη διάμετρου άνω του 1 χιλιόμετρου. Η έκταση του γεγονότος πρέπει να ήταν καταστροφική. Ορισμένοι ερευνητές υποστηρίζουν ότι η πρόσκρουση μπορεί να έχει επηρεάσει το τοπικό κλίμα και να συνέβαλε σε απότομες αλλαγές στον πάγο του Αρκτικού στην παρελθοντική περίοδο. Το ανησυχητικό είναι ότι για χιλιάδες χρόνια παρέμεινε εντελώς κρυμμένος, αόρατος κάτω από ένα παγωμένο στρώμα που φαινόταν αμετάβλητο. Κάτω από τη λευκή σιωπή του Αρκτικού κρύβεται η απόδειξη μιας κοσμικής σύγκρουσης ικανής να μεταμορφώσει ολόκληρα οικοσυστήματα. 21. Ειρηνικός ωκεανός, σημείο Νέμο, το πιο απομονωμένο μέρος του πλανήτη. Στην καρδιά του νότιου Ειρηνικού ωκεανού βρίσκεται το λεγόμενο σημείο Νέμο, επίσημα ο ωκεάνιος πόλος της απροσβασίας. Βρίσκεται σε απόσταση άνω των 2.600 χιλιόμετρων από την πιο κοντινή στεριά, συμπεριλαμβανομένου και του απομακρυσμένου νησιού Ντούσι. Είναι τόσο απομονωμένο που, σε ορισμένες τροχές, οι πιο κοντινοί άνθρωποι σε εκείνο το σημείο δεν βρίσκονται στην επιφάνεια της γης, αλλά πάνω στον διεθνή διαστημικό σταθμό. Δεν υπάρχουν κοντινές εμπορικές διαδρομές, ούτε μόνιμη ανθρώπινη παρουσία. Λόγω αυτής της ακραίας μοναξιάς, η περιοχή έχει μετατραπεί σε νεκροταφείο διαστημικών σκαφών. Διαστημικές υπηρεσίες κατευθύνουν εκεί δορυφόρους και σταθμούς εκτός λειτουργίας για να επανεισέλθουν ελεγχόμενα στην ατμόσφαιρα και να βυθιστούν στον ωκεανό. Υπολείμματα του σταθμού Μυρ και πολλοί δορυφόροι ξεκουράζονται στα βάθη αυτής της περιοχής. Είναι ένα μέρος όπου ο ωκεανός και το διάστημα συναντιούνται συμβολικά. Το πιο απομακρυσμένο μέρος της θάλασσας χρησιμεύει ως τελικός προορισμός για αντικείμενα που κάποτε περιφέρονταν γύρω από τη γη. 30. Ατλαντικός ωκεανός, η θάλασσα που καίγεται στο Αζερμπαϊτζάν. Στην ακτή της Κασπίας θάλασσας, στο Αζερμπαϊτζάν, υπάρχει ένα λόφος ονόματι Γιανάρ Ντάγ που φλέγεται για δεκαετίες. Παρόλο που η Κασπία είναι σήμερα κλειστή θάλασσα, η γεωλογική της ιστορία συνδέεται με αρχαίες συνδέσεις με συστήματα του Ατλαντικού ωκεανού. Οι φλόγες αναβλύζουν απευθείας από το έδαφος λόγω φυσικών διαρροών αερίου που ανάβουν σε επαφή με το οξυγόνο. Η φωτιά μπορεί να φτάσει σε πολλά μέτρα ύψος και καίγεται ακόμα και όταν βρέχει. Αυτό το φαινόμενο αποτελεί ορατή εκδήλωση βαθιών γεωλογικών διαδικασιών που ξεκίνησαν όταν αρχαίες μάζες νερού κάλυπταν την περιοχή. Το υπέδαφος πλούσιο σε υδρογονάνθρακες είναι προϊόν εκατομμυρίων ετών θαλάσσιας δραστηριότητας και ειζηματογένεσης. Έτσι, παρότι σήμερα φαίνεται σαν μια χερσαία περιοχή, η αέναη φωτιά του Γιανάρ Ντάγ είναι ηχό ενός ωκεάνιου παρελθόντος που μεταμόρφωσε την περιοχή και άφησε καύσιμα παγιδευμένα κάτω από την επιφάνεια. 29. Ινδικός ωκεανός, Diego Garcia, το στρατηγικό ατόλι που κρύβεται στον χάρτη. Μέσα στον Ινδικό ωκεανό, χιλιάδες χιλιόμετρα μακριά από τις Ιππήρους, βρίσκεται το Diego Garcia, ένα σχεδόν τέλειο κοραλιογενές ατόλι σε σχήμα πετάλου. Η θέση του είναι τόσο στρατηγική που κατά τη διάρκεια του ψυχρού πολέμου μετατράπηκε σε βασική στρατιωτική βάση. Ωστόσο, το πιο εντυπωσιακό είναι ότι ο αρχικός πληθυσμός του, οι Τσάγκος, εκδιώχθηκαν τη δεκαετία του 1960 για να επιτραπεί η εγκατάσταση της στρατιωτικής βάσης. Από αέρος, η Τυρκουάζ λιμνοθάλασσα μοιάζει με ανέπαφο παράδεισο, αλλά η ιστορία του είναι σημαδεμένη από υψηλού επίπεδου γεωπολιτικές αποφάσεις. Η ακραία απομόνωσή του το καθιστά ιδανικό σημείο για λογιστικές επιχειρήσεις στην Αφρική, τη Μέση Ανατολή και την Ασία. Στον Ινδικό, ακόμα και τα μικρότερα μέρη μπορούν να έχουν δυσανάλογη παγκόσμια σημασία. 28. Αρκτικός ωκεανός, τα νησιά όπου μπορείς να περπατήσεις από το αύριο στο χτες. Στο στενό του Μπέρινγκ, μέσα στον Αρκτικό ωκεανό, τα νησιά Διόμηδες χωρίζουν τη Ρωσία από τις Ηνωμένες Πολιτείες μόλις κατά 3,8 χιλιόμετρα. Ωστόσο, ανάμεσά τους περνάει η διεθνής γραμμή αλλαγής ημερομηνίας. Αυτό σημαίνει ότι ένα νησί ζει στο μέλλον σε σχέση με το άλλο, με σχεδόν μια ημέρα διαφορά στο ημερολόγιο. Το χειμώνα, όταν η θάλασσα παγώνει, ο πάγος μπορεί να ενώσει τις δύο ακτές. Τεχνικά, είναι δυνατό να περπατήσεις από τη μια χώρα στην άλλη και να ταξιδέψεις στο χρόνο γυρνώντας πίσω μια μέρα στο ημερολόγιο. Κατά τη διάρκεια του ψυχρού πολέμου, αυτό το σημείο ήταν γνωστό ως το Πάγο Κουρτίνα, ένα από τα πιο τεταμένα και συμβολικά σημεία του πλανήτη, όπου η γεωγραφική απόσταση ήταν ελάχιστη, αλλά η πολιτική τεράστια. 27.
Ειρηνικός ωκεανός. Η έκρηξη που έκανε το γύρο του πλανήτη στις Τόνγκα. Τον Ιανουάριο του 2022, το υποβρύχιο ηφαίστειο Χούγκα Τόνγκα Χούγκα Χααπάι στις Τόνγκα προκάλεσε μία από τις πιο βίαιες εκρήξεις που έχουν καταγραφεί σε δεκαετίες εντός του Ειρηνικού ωκεανού. Η έκρηξη ήταν τόσο ισχυρή που ο ατμοσφαιρικός κλειδονισμός έκανε αρκετούς γύρους γύρω από τον πλανήτη και καταγράφηκε από βαρόμετρα σε πολλαπλές υπήρους. Η ηφαιστειακή στήλη έφτασε σε ύψος πάνω από 50 χιλιόμετρα, διεισδύοντας στη στρατόσφαιρα. Επιπλέον, προκάλεσε τσουνάμι που επηρέασαν ακτές τόσο μακριά όσο η Ιαπωνία και η Αμερική. Το σχήμα των κοντινών νησιών άλλαξε μέσα σε λίγες ώρες, με τμήματα γης να εξαφανίζονται και νέες εκτάσεις να εμφανίζονται. Ήταν μια σκληρή υπενθύμηση ότι ο Ειρηνικός ωκεανός είναι ο πιο γεωλογικά ενεργός ωκεανός του κόσμου, όπου η δημιουργία και η καταστροφή των εδαφών μπορεί να συμβεί σχεδόν σε πραγματικό χρόνο. 26. Ατλαντικός ωκεανός. Οι βυθισμένες δομές μπροστά από την Κούβα. Το 2001, υποβρύχιες εξερευνήσεις μπροστά από την δυτική ακτή της Κούβας εντόπισαν γεωμετρικές σχηματισμούς σε βάθος άνω των 600 μέτρων στον Ατλαντικό ωκεανό. Εικόνες σόναρ έδειχναν δομές που έμοιαζαν με ορθογώνια μπλοκ και πιθανά πυραμιδοειδή σχήματα, διατεταγμένα σε ασυνήθιστα πρότυπα. Το βάθος είναι καθοριστικό. Σε αυτό το επίπεδο, η πίεση είναι ακραία και το ηλιακό φως δεν διεισδύει. Αν και οι περισσότεροι γεωλόγοι υποστηρίζουν πως πρόκειται για φυσικούς σχηματισμούς, η ανακάλυψη προκάλεσε εικασίες σχετικά με την πιθανότητα μιας αρχαίας βυθισμένης πόλης. Αν ποτέ αυτές οι δομές ήταν πάνω από την επιφάνεια της θάλασσας, η βύθισή τους θα πρέπει να χρονολογείται χιλιάδες χρόνια πριν, πολύ πριν τις γνωστές πολιτισμικές φάσεις στην περιοχή. Το μυστήριο παραμένει ανοιχτό και ο Ατλαντικός κρύβει εκεί ένα από τα πιο συναρπαστικά του ενίγματα. 25. Ινδικός ωκεανός. Ο μόνιμος Δίνης μπροστά από τη Σομαλία. Μπροστά στην ακτή της Σομαλίας, στη θάλασσα της Αραβίας, μια λεκάνη του Ινδικού ωκεανού, σχηματίζεται κάθε καλοκαίρι ένας από τους πιο δυνατούς ωκεάνιους δίνες του πλανήτη, ο Μεγάλος Δίνης της Σομαλίας. Αυτός ο γιγάντιος υδάτινος περιστρεφόμενος σχηματισμός μπορεί να φτάσει έως και 300 χιλιόμετρα σε διάμετρο και περιστρέφεται δεξιόστροφα, όθηση που οφείλεται στους έντονους μουσώνες ανέμους. Το εντυπωσιακό είναι πως η έντασή του συγκρίνεται με κάποιες μόνιμες ρευμάτων, αλλά εμφανίζεται και εξαφανίζεται ανάλογα με την εποχή, σαν να αναπνέει ο ωκεανός σε γιγάντιους κύκλους. Αυτός ο Δίνης δεν είναι μόνο ένα υδροδυναμικό θέαμα, αλλάζει δραστικά τη θερμοκρασία της επιφανειακής θάλασσας και προκαλεί ανόδους βαθιών νερών πλούσιων σε θρεπτικά συστατικά. Αυτό καθιστά την περιοχή σημαντικό κόμβο για την αλληλεία, προσελκύοντας τεράστιες συγκεντρώσεις πλανκτών και μαζί τους ψάρια και μεγάλους θηρευτές. Σε μια περιοχή του κόσμου που χαρακτηρίζεται από συγκρούσεις στη στεριά, κάτω από την επιφάνεια συμβαίνει ένα από τα πιο ενεργητικά και λιγότερο γνωστά εποχιακά ωκεάνια φαινόμενα του πλανήτη. 24. Ειρηνικός ωκεανός. Οι καταράκτες άμμου κάτω από τη Χαβάη. Στα νοτιοανατολικά του νησιού της Χαβάης, στον Ειρηνικό ωκεανό, υπάρχει ένα υποθαλάσσιο φαινόμενο που μοιάζει να προέρχεται από άλλο πλανήτη. Τεράστιες χιονοστιβάδες ζυμάτων που κατηφορίζουν τις πλαγιές υποθαλάσσιων ηφαιστείων σαν καταράκτες άμμου. Αυτές οι θολές ροές μπορούν να μετακινούνται με μεγάλη ταχύτητα, παρασύροντας τόνους ηφαιστειακού υλικού προς τα αβυσσαλαία βάθη. Σε κάποιες περιπτώσεις, αυτές οι κατολιστήσεις ήταν τόσο μεγάλες που προκάλεσαν τσουνάμι στο γεωλογικό παρελθόν του αρχιπελάγους. Μελέτες του θαλάσσιου πυθμένα έχουν αποκαλύψει γιγάντιες ουλές, όπου παλιά τμήματα νησιών κατέρευσαν και ολισθούσαν προς τον ωκεάνιο βυθό. Αυτό σημαίνει πως σημαντικά τμήματα των ηφαιστείων της Χαβάης έχουν εξαφανιστεί κάτω από τη θάλασσα σε καταστροφικά γεγονότα. Η ιδηλιακή εικόνα των παραλιών και των φοίνικων κρύβει μια γεωλογική πραγματικότητα δυναμική και ενδεχομένως βίαιη, όπου η σταθερότητα ενός νησιού μπορεί να αλλάξει μέσα σε λίγα λεπτά σε γεωλογική κλίμακα. 23. Ατλαντικός ωκεανός. Η πιο βαθιά γαλάζια τρύπα του κόσμου στις Μπαχάμες. Στις Μπαχάμες, μέσα στον Ατλαντικό ωκεανό, βρίσκεται η γαλάζια τρύπα του Dean, κοντά στο Long Island. Με βάθος πάνω από 200 μέτρα. Είναι η πιο βαθιά θαλάσσια γαλάζια τρύπα που έχει καταγραφεί στον πλανήτη. Από την επιφάνεια φαίνεται σαν μια τέλεια κυκλική πισίνα σκοτεινού νερού, αλλά κατεβαίνοντας, οι κάθετοι τείχοι πέφτουν απότομα προς ένα σχεδόν πλήρες σκοτάδι. Το πιο ανησυχητικό είναι πως τα βαθιά
βαθιά στρώματά της, το νερό γίνεται σχεδόν ανάξιο, με πολύ λίγο οξυγόνο, δημιουργώντας ένα εχθρικό περιβάλλον για τις περισσότερες μορφές ζωής. Παρ' όλα αυτά, έχουν βρεθεί ειδικοί βακτήρια που μπορούν να επιβιώσουν σε αυτές τις ακραίες συνθήκες. Επιπλέον, το μέρος έχει γίνει σημάδι εμβληματικό για διαγωνισμούς ελεύθερης κατάδυσης, όπου οι δίτες καταδύονται σε βάθη που αψηφούν τα ανθρώπινα φυσιολογικά όρια, σε ένα περιβάλλον που μοιάζει με πύλη σε έναν άλλο κόσμο. 22. Αρκτικός ωκεανός. Το ενεργό υποθαλάσσιο ηφαίστειο κάτω από τον Νορβηγικό πάγο, βόρεια της Νορβηγίας, στην Ράχη Γκάκελ μέσα στον Αρκτικό ωκεανό, εντοπίστηκαν το 1990 9 αποδείξεις υποθαλάσσιας ηφαιστειακής δραστηριότητας κάτω από παχύ στρώμα πάγου. Το εντυπωσιακό είναι πως αυτή η ράχη είναι μία από τις πιο αργές του πλανήτη στον όρο τεκτονικής επέκτασης και παρόλα αυτά παράγει εκρήξεις που μπορούν να αλλάξουν τον πυθμένα της θάλασσας σε περιοχές εντελώς καλυμμένες από μόνιμο πάγο. Οι αποστολές εντόπισαν υδροθερμικές κολόνες και πρόσφατες ηφαιστειακές αποθέσεις, αποδεικνύοντας ότι ακόμη και στον πιο ψυχρό και φαινομενικά αδρανή ωκεανό, η γη παραμένει ενεργή. Κάτω από χιλιόμετρα πάγου και πολικό σκοτάδι, το μάγμα ανεβαίνει αργά, δημιουργώντας νέα κομμάτια ωκεάνιας φλοιού. Είναι μια υπενθύμηση ότι ο Αρκτικός δεν είναι μόνο πάγος και σιωπή, είναι και κρυμμένη φωτιά κάτω από το νερό. 21. Ινδικός ωκεανός, το νησί Βόρειο Σέντινελ και η απόλυτη απομόνωση. Στον αρχιπέλαγο των Ανταμάν, που ανήκει στην Ινδία, βρίσκεται το νησί Βόρειο Σέντινελ, περιβαλλόμενο από τα νερά του Ινδικού ωκεανού. Αυτό το μικρό νησί φιλοξενεί έναν από τους πιο απομονωμένους λαούς του πλανήτη, τους Σεντινέλεσις, οι οποίοι έχουν συστηματικά απορρίψει κάθε επαφή με τον έξω κόσμο. Η Ινδική κυβέρνηση έχει θεσπίσει ζώνη απαγόρευσης θαλάσσιας πρόσβασης πολλών χιλιόμετρων για να προστατεύσει τόσο τη φυλή όσο και τους πιθανούς επισκέπτες. Το συναρπαστικό είναι ότι στην εποχή της δορυφορικής παρακολούθησης υπάρχει ένα μέρος όπου η αλληλεπίδραση με το σύγχρονο κόσμο είναι σχεδόν ανύπαρκτη. Οι εναέριες εικόνες δείχνουν παρθένες παραλίες και πυκνά δάση, ενώ στην ακτή μερικές φορές διακρίνονται φιγούρες που παρακολουθούν την άφιξη σκαφών. Σε έναν ωκεανό διατρέχεται από παγκόσμιες εμπορικές διαδρομές. Αυτό το νησί αποτελεί ένα σχεδόν άθικτο καταφύγιο του ανθρώπινου παρελθόντος. 20. Ειρηνικός ωκεανός. Το δαχτυλίδι της φωτιάς κάτω από την Ιαπωνία. Μπροστά από την ακτή της Ιαπωνίας, στον Ειρηνικό ωκεανό, βρίσκεται η τάφρος της Ιαπωνίας, όπου η πλάκα του Ειρηνικού βυθίζεται κάτω από την Ευρασιατική πλάκα. Αυτό το τεκτονικό όριο αποτελεί μέρος του διάσημου δαχτυλιδιού της φωτιάς, υπεύθυνο για μερικούς από τους πιο έντονους σεισμούς που έχουν καταγραφεί. Το 2011, ο μεγασεισμός του Τοχόκου ξεκίνησε σε αυτή την περιοχή, μετακινώντας τον πυθμένα της θάλασσας κατά μερικά μέτρα μέσα σε λίγα λεπτά. Αυτή η ξαφνική κατακόρυφη μετακίνηση προκάλεσε ένα καταστροφικό τσουνάμι που έφτασε ύψη άνω των 40 μέτρων σε ορισμένες παράκτιες περιοχές. Το εντυπωσιακό είναι ότι το επίκεντρο ήταν κάτω από τον ωκεανό, όπου η συσσόρευση τεκτονικής έντασης για αιώνες απελευθερώθηκε σε δευτερόλεπτα. Ο Ειρηνικός σε αυτή την περιοχή δεν είναι απλώς ένα σώμα νερού, είναι η καλύπτρα ενός κολοσιαίου γεωλογικού μηχανισμού που βρίσκεται σε συνεχή τάση. 19. Ατλαντικός ωκεανός. Το ψηλότερο βουνό του πλανήτη είναι κάτω από τη θάλασσα. Στον Ατλαντικό ωκεανό εκτείνεται η Μέσο Ατλαντική Ράχη, μια υποθαλάσσια αλυσίδα βουνών που διασχίζει πάνω από 16.000 χιλιόμετρα από τον Αρκτικό ως τον Νότιο Ατλαντικό. Αν μετρηθεί από τη βάση της στον ωκεάνιο βυθό έως το ψηλότερο εμφανές σημείο της, που αποτελεί μέρος της Ισλανδίας, ξεπερνά σε έκταση οποιαδήποτε χερσαία οροσειρά. Το εντυπωσιακό είναι ότι αυτή η ράχη είναι αποτέλεσμα τεκτονικών πλακών που απομακρύνονται αργά, δημιουργώντας νέο ωκεάνιο φλοιό. Είναι μια ενεργή ουλή που χωρίζει κυριολεκτικά τον ωκεανό στα δύο. Η Ισλανδία είναι από τα λίγα μέρη όπου αυτή η γιγάντια οροσειρά αναδύεται στην επιφάνεια, επιτρέποντας το περπάτημα μεταξύ υπήρων. Κάτω από τον Ατλαντικό κρύβεται η μεγαλύτερη σε μήκος οροσειρά του πλανήτη, αόρατη από την επιφάνεια. 18. Ινδικός ωκεανός. Το βαθύτερο σημείο του νότιου ημισφαιρίου στη θάλασσα μπροστά από την Ιάβα. Νότια της Ιάβας, στην Ινδονησία, βρίσκεται η τάφρος της Ιάβας, το βαθύτερο σημείο του Ινδικού ωκεανού. Το βάθος της ξεπερνά τα 7.200 μέτρα, καθιστώντας την το πιο βαθύ σημείο του νότιου ημισφαιρίου κάτω από τη θάλασσα. Αυτή η ζώνη είναι αποτέλεσμα της βύθισης της Ινδο-Αυστραλιανής πλάκας κάτω από την Ευρασιατική πλάκα. Πέρα από το εξαιρετικό της βάθος, η περιοχή είναι ιδιαίτερα σεισμική. Μεγάλοι σεισμοί και τσουνάμι έχουν προκύψει από αυτή την περιοχή, συμπεριλαμβανομένης της τεκτονικής ρογμής που προκάλεσε το καταστροφικό τσουνάμι του 2004.
Κάτω από τα φαινομενικά ειρεμα νερά του Νότιου Ινδικού βρίσκεται ένα από τα πιο ενεργά και επικίνδυνα γεωλογικά όρια του πλανήτη. 16. Ειρηνικός ωκεανός, η μεγάλη περιοχή απορριμμάτων ανάμεσα στην Καλιφόρνια και τη Χαβάη. Ανάμεσα στην Καλιφόρνια και τη Χαβάη, στο υποτροπικό τύρβι του Ειρηνικού ωκεανού, επιπλέει η λεγόμενη μεγάλη περιοχή απορριμμάτων του Ειρηνικού. Δεν είναι μια στερεή νήσος, αλλά μια τεράστια συσσόρευση πλαστικών και μικροπλαστικών παγιδευμένων από κυκλικές ρεύματα. Υπολογίζεται ότι καλύπτει μια έκταση πάνω από 1,6 εκατομμύρια τετραγωνικά χιλιόμετρα, μεγαλύτερη από πολλές χώρες. Το πιο ανησυχητικό είναι ότι μεγάλο μέρος του υλικού δεν είναι ορατό με γυμνό μάτι. Πρόκειται για μικροσκοπικά θραύσματα που εισέρχονται στην θαλάσσια τροφική αλυσίδα. Ψάρια, πτηνά και χελώνες καταναλώνουν αυτά τα απορρίμματα, τα οποία μπορούν να ταξιδέψουν χιλιάδες χιλιόμετρα πριν συγκεντρωθούν σε αυτή την περιοχή. Στον μεγαλύτερο ωκεανό του κόσμου υπάρχει μια ζώνη όπου το ανθρώπινο αποτύπωμα έχει μετατραπεί σε σχεδόν μόνιμη αιωρούμενη παρουσία. 15. Ατλαντικός ωκεανός, η βραστή λίμνη κρυμμένη κάτω από τον κόλπο του Μεξικού. Το 2015, επιστήμονες που εξερευνούσαν τον πυθμένα του κόλπου του Μεξικού μπροστά στις ακτές των Ηνωμένων Πολιτειών ανακάλυψαν κάτι ενιγματικό σε βάθος σχεδόν 1.000 μέτρων. Μια υποβρύχια λίμνη. Στη μέση του Ατλαντικού ωκεανού υπάρχει μια κοιλότητα γεμάτη με εξαιρετικά αλμυρό και πυκνό νερό που δεν αναμειγνύεται με το περιβάλλον υδάτινο σώμα. Από μακριά μοιάζει με μια κυματιστή επιφάνεια, με μια σαφώς ορισμένη όχθη, σαν να επρόκειτο για λίμνη μέσα σε ωκεανό. Όμως το πιο εντυπωσιακό είναι η χημεία της. Αυτή η λίμνη περιέχει τόσο υψηλές συγκεντρώσεις αλατιού και μεθανίου, που είναι θανατηφόρες για τα περισσότερα θαλάσσια πλάσματα που πέφτουν μέσα της. Έχουν παρατηρηθεί ψάρια και καβούρια να πεθαίνουν γρήγορα μετά την επαφή με τα τοξικά της νερά. Παρόλα αυτά, στα όρια της ευημερούν κοινότητες βακτηρίων και μυδιών που εξαρτώνται από χημικές διεργασίες και όχι από το ηλιακό φως. Πρόκειται για ένα ακραίο, απομονωμένο και σχεδόν εξωγήινο οικοσύστημα κρυμμένο στα βάθη του Δυτικού Ατλαντικού. 14. Ινδικός ωκεανός, το ατόλον που σηματοδοτεί το ακριβές σημείο του θαλάσσιου Ισημερινού στις Μαλδίβες. Στην καρδιά των Μαλδίβων, μέσα στον Ινδικό ωκεανό, το ατόλον Γκάφου Ντάλου εκτείνεται τόσο κοντά στον Ισημερινό που κάποια από τα νερά του τον διασχίζουν κυριολεκτικά. Αυτή η Ισημερινή θέση έχει γεωγραφική επίδραση λίγο ορατή, αλλά ισχυρή. Η περιοχή επηρεάζεται από ρεύματα που αλλάζουν κατεύθυνση 2 φορές τον χρόνο λόγω των μουσώνων, μεταβάλλοντας εντελώς τα παραδοσιακά μοτίβα ναυσιπλοείας. Το συναρπαστικό είναι ότι, σε αντίθεση με πολλά ηφαιστειακά αρχιπελάγη, οι Μαλδίβες αποτελούνται σχεδόν αποκλειστικά από κοραλιογενείς δομές χτισμένες πάνω σε αρχαία βυθισμένα ηφαίστεια. Αυτό σημαίνει ότι η βραχώδης βάση βρίσκεται εκατοντάδες μέτρα κάτω από την επιφάνεια, ενώ η στεριά υψώνεται μόλις 1 ή 2 μέτρα πάνω από την επιφάνεια της θάλασσας. Στο σημείο όπου ο πλανήτης χωρίζεται σε βόρειο και νότιο ημισφαίριο, υπάρχει μια χώρα που κυριολεκτικά αιωρείται πάνω στο σκελετό σβησμένων ηφαιστείων. 13. Ειρηνικός ωκεανός, το μέρος όπου ο ωκεανός αναπνέει CO2 στην Παππούα Νέα Γουινέα. Στην ακτή της Παππούα Νέας Γουινέας, μέσα στον Ειρηνικό ωκεανό, υπάρχουν υποθαλάσσιες ζώνες όπου φυσικά αναβλύζει διοξίδιο του άνθρακα από τον πυθμένα της θάλασσας. Αυτές οι ηφαιστειακές διαρροές δημιουργούν περιοχές με επίπεδα οξύτητας πολύ υψηλότερα από τον μέσο όρο των ωκεανών. Το εντυπωσιακό είναι ότι οι επιστήμονες χρησιμοποιούν αυτούς τους τόπους ως παράθυρα στο μέλλον για να μελετήσουν πώς θα επηρεάσει η παγκόσμια οξύνηση τους κοραλιογενείς υφάλους. Σε αυτά τα νερά, ορισμένοι κοραλιογενείς υφάλους δείχνουν απροσδόκητες προσαρμογές, ενώ άλλα είδη σχεδόν εξαφανίζονται. Πρόκειται για ένα φυσικό εργαστήριο εν πλώ, ή καλύτερα κάτω από το νερό, όπου μπορεί κανείς να παρατηρήσει σε πραγματικό χρόνο πώς τα οικοσυστήματα ανταποκρίνονται σε ακραίες χημικές αλλαγές. Σε μια περιοχή γνωστή για τη θαλάσσια βιοποικιλότητά της, ο ωκεανός αποκαλύπτει ενδείξεις για την τύχη των υφάλων σε όλο τον κόσμο. 12. Αρκτικός ωκεανός, το μεθάνιο παγιδευμένο κάτω από τη θάλασσα της Σιβηρίας. Στην ηπειρωτική πλατφόρμα της Ανατολικής θάλασσας της Σιβηρίας, που αποτελεί μέρος του Αρκτικού ωκεανού μπροστά από τη Ρωσία, υπάρχουν τεράστια αποθέματα μεθανίου παγιδευμένα κάτω από το υποθαλάσσιο περίπαρφο. Αυτό το αέριο είναι παγωμένο με τη μορφή υδράτων ενός είδους αναφλέξιμου πάγου που παραμένει σταθερό μόνο υπό συγκεκριμένες συνθήκες πίεσης και θερμοκρασίας. Το ανησυχητικό είναι ότι η άνοδος της θερμοκρασίας στον Αρκτικό μπορεί να αποσταθεροποιήσει μέρος αυτών των αποθεμάτων, απελευθερώνοντας μεθάνιο στις
στήλη του νερού και τελικά στην ατμόσφαιρα, δεδομένου ότι το μεθάνιο είναι ένα αέριο του θερμοκηπίου πολύ ισχυρότερο από το διοξίδιο του άνθρακα σε βραχυπρόθεσμο ορίζοντα. Η μαζική απελευθέρωσή του θα μπορούσε να εντείνει την κλιματική αλλαγή. Κάτω από τα ψυχρά και φαινομενικά ήρεμα νερά του Σιβηρικού Αρκτικού κοίται ένας από τους πιο ευαίσθητους και δυνητικά εκρηκτικούς κλιματικούς παράγοντες του πλανήτη. 11. Ατλαντικός ωκεανός. Το νησί που γεννήθηκε από τη φωτιά στην Ισλανδία και συνεχίζει να εξελίσσεται. Το 1963, μπροστά στη νότια ακτή της Ισλανδίας, μια υποβρύχια έκρηξη στον Ατλαντικό ωκεανό δημιούργησε ένα νέο νησί, τη Σούρτσεϊ. Για αρκετούς μήνες, ηφαιστειακές εκρήξεις αναδύονταν από τη θάλασσα, συσσωρεύοντας στάχτη και λάβα μέχρι ότου το ξηρό έδαφος αναδυθεί στην επιφάνεια. Ήταν μία από τις λίγες περιπτώσεις στην σύγχρονη ιστορία όπου οι επιστήμονες μπόρεσαν να παρακολουθήσουν σε πραγματικό χρόνο τη γέννηση ενός νησιού. Από τότε, η Σούρτσεϊ προστατεύεται αυστηρά και μόνο εξουσιοδοτημένοι ερευνητές επιτρέπεται να την επισκέπτονται. Αυτό έχει επιτρέψει τη μελέτη του πώς η ζωή απικίζει ένα εντελώς νέο έδαφος. Πρώτα βακτήρια και μύκητες, κατόπιν φυτά που φέρνει ο άνεμος ή θαλάσσια πτηνά, και τελικά έντομα και πουλιά που αρχίζουν να κάνουν φωλιές. Είναι ένα μοναδικό φυσικό πείραμα στον κόσμο, όπου ο Ατλαντικός όχι μόνο έγινε αυτόπτης μάρτυρας της εμφάνισης νέας γης, αλλά και της δημιουργίας ενός οικοσυστήματος από το μηδέν. Μην ξεχάσετε να εγγραφείτε και να αφήσετε το like σας για να συνεχίσετε να μαθαίνετε απίθανα δεδομένα για κάθε γωνιά του εξαιρετικού κόσμου μας. 10. Ειρηνικός ωκεανός. Η λίμνη με τις μέδουσες χωρίς θηρευτές στα Παλαιά, στον αρχιπέλαγο των Παλαιών, σε ένα μικρό νησί του δυτικού Ειρηνικού ωκεανού. Υπάρχει μια απομονωμένη θαλάσσια λίμνη που ονομάζεται Jellyfish Lake. Αν και σήμερα είναι χωρισμένη από τον ανοιχτό ωκεανό με ασβεστολιθικά πετρώματα, παραμένει συνδεδεμένη με τον ωκεανό μέσω υπόγειων ρογμών. Εκεί ζουν εκατομμύρια χρυσές μέδουσες που εξελίχθηκαν επί χιλιάδες χρόνια χωρίς φυσικούς θηρευτές, χάνοντας σε μεγάλο βαθμό τη δύναμη του τσιμπήματός τους. Το πιο εντυπωσιακό είναι η καθημερινή τους συμπεριφορά. Κάθε μέρα μεταναστεύουν οριζόντια μέσα στη λίμνη, ακολουθώντας την πορεία του ήλιου, αναζητώντας το φως που χρειάζονται για τα συμβιωτικά φύκη που ζουν στο σώμα τους. Είναι ένα από τα λίγα μέρη στον κόσμο όπου οι άνθρωποι μπορούν να κολυμπήσουν πλαισιωμένοι από σμήνη μεδουσών χωρίς να υποστούν σημαντική ζημιά. Σε μια απομακρυσμένη γωνιά του Ειρηνικού, η εξέλιξη δημιούργησε ένα σχεδόν κλειστό, ευαίσθητο και εξαιρετικά ιδιαίτερο οικοσύστημα. 9. Ατλαντικός ωκεανός. Τα αόρατα σύνορα μεταξύ Ευρώπης και Αμερικής στις Αζόρες, στη μέση του Ατλαντικού ωκεανού. Ο αρχιπέλαγος των Αζωρών, που ανήκει στην Πορτογαλία, βρίσκεται ακριβώς πάνω στη Μεσοατλαντική ραφή. Στο νησί Σάο Μιγγέλ είναι δυνατό να επισκεφτεί κανείς περιοχές όπου οι τεκτονικές πλάκες της Ευρασίας, της Βόρειας Αμερικής και της Αφρικής αλληλεπιδρούν σε ένα πολύπλοκο τριπλό σημείο. Πρόκειται κυριολεκτικά για ένα ενεργό γεωλογικό σύνορο μεταξύ υπήρων. Κάτω από αυτά τα ηφαιστειακά νησιά, η γη νυφλιώς αποχωρίζεται αργά, δημιουργώντας νέο ωκεάνιο βράχο. Αυτό εκδηλώνεται με fumaroles, θερμές πηγές και συχνή σεισμική δραστηριότητα. Το εντυπωσιακό είναι πως, ενώ οι τουρίστες περπατούν σε καταπράσινα τοπία και ηφαιστειακές λιμνοθάλασσες, κάτω από τα πόδια τους ο Ατλαντικός ανοίγει χιλιοστό προς χιλιοστό κάθε χρόνο, διευρύνοντας τον ωκεανό και απομακρύνοντας σταδιακά την Αμερική από την Ευρώπη. 8. Ινδικός ωκεανός, το υποβρύχιο ηφαίστειο που δημιούργησε το νεότερο νησί κοντά στη Μαϊότ. Το 2018, μπροστά από το νησί Μαϊότ, γαλλικό έδαφος στον Δυτικό Ινδικό ωκεανό, ανιχνεύτηκε έντονη και ανεξήγητη σεισμική δραστηριότητα. Μεταγενέστερες έρευνες αποκάλυψαν ότι σε βάθος περίπου 3.500 μέτρων είχε γεννηθεί ένα νέο υποβρύχιο ηφαίστειο. Μέσα σε λίγους μήνες εκτόξευσε τεράστιους όγκους μάγματος, σχηματίζοντας μια κατασκευή σχεδόν 800 μέτρων ύψους. Το εξαιρετικό είναι ότι αυτό το γεγονός αποτέλεσε μια από τις μεγαλύτερες υποβρύχιες ηφαιστειακές γένες που έχουν καταγραφεί σε πραγματικό χρόνο. Ακόμη και το νησί Μαϊότ μετακινήθηκε κατά μερικά εκατοστά λόγω της εκένωσης του μαγματικού θαλάμου. Κάτω από τα φαινομενικά ήρεμα νερά του Δυτικού Ινδικού, ο βυθός μεταμορφώθηκε δραματικά χωρίς οι περισσότεροι να το αντιληφθούν. 7. Αρκτικός ωκεανός, ο αγώνας για τον Βόρειο Πόλο κάτω από τον πάγο. Κάτω από το παγωμένο στρώμα του Αρκτικού ωκεανού, γύρω από τον Βόρειο Πόλο, διεξάγεται μια σιωπηλή γεωπολιτική διαμάχη.
Χώρες όπως η Ρωσία, ο Καναδάς και η Δανία, μέσω της Γροιλανδίας, έχουν υποβάλει αξιώσεις στον OTA για την επέκταση των υπηρωτικών πλατφορμών τους κάτω από τον πολικό βυθό, ο λόγος, πιθανές αποθήκες πετρελαίου, αερίου και στρατηγικών ορυκτών. Το 2007, μια ρωσική αποστολή μάλιστα, φύτεψε συμβολικά μια σημαία από τιτάνιο στον πυθμένα κάτω από το Βόρειο Πόλο, σε βάθος πάνω από 4.000 μέτρα. Αν και δεν έχει νομική ισχύ, η κίνηση αυτή ανέδειξε τη αυξανόμενη στρατηγική σημασία του Αρκτικού. Καθώς ο πάγος υποχωρεί, ναυτικοί δρόμοι που παλιότερα ήταν αδιάβατοι γίνονται πλωτοί και ο πιο απομακρυσμένος ωκεανός του πλανήτη γίνεται σκηνικό για μια νέα παγκόσμια ανταγωνιστική δραστηριότητα. 6. Ειρηνικός ωκεανός. Το βαθύτερο άδυτο του νότιου ημισφαιρίου, στην Τόγκα βορειοανατολικά της Τόγκα, μέσα στον Ειρηνικό ωκεανό, βρίσκεται η τάφρος της Τόγκα, με το βαθύτερο σημείο της να υπερβαίνει τα 10.800 μέτρα. Είναι μια από τις πιο ενεργές ζώνες βύθισης στον κόσμο, όπου η πλάκα του Ειρηνικού βυθίζεται κάτω από την Ινδοαυστραλιανή πλάκα, με ασυνήθιστα μεγάλες γεωλογικές ταχύτητες. Αυτή η ταχύτητα της τεκτονικής δημιουργεί έντονη σεισμική και ηφαιστειακή δραστηριότητα στην περιοχή. Επιπλέον, η ακραία πίεση και η απομόνωση έχουν επιτρέψει την ανάπτυξη ειδών που έχουν προσαρμοστεί σε όρια συνθηκών. Η τάφρος της Τόγκα ανταγωνίζεται σε βάθος αυτή των Μαριανών και αποδεικνύει ότι ο νότιος Ειρηνικός φιλοξενεί μερικά από τα πιο ακραία και λιγότερο εξερευνημένα περιβάλλοντα του πλανήτη. 5. Ατλαντικός ωκεανός, ο υποβρύχιος ποταμός κάτω από τον Αμαζόνιο μπροστά, στην εκβολή του ποταμού Αμαζονίου στη Βραζιλία. Το γλυκό νερό ρέει προς τον Ατλαντικό ωκεανό, δημιουργώντας μια γιγάντια πνοή που μπορεί να εκτείνεται εκατοντάδες χιλιόμετρα μέσα στη θάλασσα. Η εκφόρτιση είναι τόσο μαζική που μεταβάλλει την επιφανειακή αλμυρότητα σε μια εκτεταμένη ωκεάνια περιοχή. Ωστόσο, το πιο εντυπωσιακό είναι ότι κάτω από τον ωκεάνιο πύθμενα έχει εντοπιστεί ροή υπόγειου γλυκού νερού που κινείται παράλληλα με την ακτή, γνωστή ανεπίσημα ως ο ποταμός Χάμζα. Αν και δεν πρόκειται για έναν συμβατικό ποταμό, αυτό το σύστημα αργής ροής αποδεικνύει ότι ακόμη και κάτω από τον πυθμένα του Ατλαντικού υπάρχουν κρυφές υδροδυναμικές διεργασίες που συνδέουν υπήρους και ωκεανούς με αναπάντεχους τρόπους. 4. Ινδικός ωκεανός, το σημείο νέμο του Ινδικού στις Κεργελέν, στο απομακρυσμένο αρχιπέλαγο των νήσων Κεργελέν, γαλλικό έδαφος στο νότιο Ινδικό ωκεανό, βρίσκεται ένας από τους πιο απομονωμένους κατοικημένους τόπους στον πλανήτη. Οι νήσοι αυτές, που αποκαλούνται νησιά της ερημιάς, βρίσκονται χιλιάδες χιλιόμετρα μακριά από την Αφρική, την Αυστραλία και την Ανταρκτική. Δεν υπάρχει μόνιμος πολιτικός πληθυσμός, μόνο επιστήμονες και τεχνικό προσωπικό που εναλλάσσονται περιοδικά. Το κλίμα είναι εχθρικό, με σχεδόν σταθερούς έντονους ανέμους και τρικυμισμένες θάλασσες. Σε αυτήν την απομακρυσμένη γωνιά του νότιου Ινδικού, η απομόνωση είναι τόσο ακραία που για αιώνες μόνο κυνηγοί φαλενών και περιστασιακοί εξερευνητές πάτησαν τις ακτές της. Είναι ένα από τα πιο χαρακτηριστικά παραδείγματα γεωγραφικής μοναξιάς στη ανοιχτή θάλασσα. 3. Αρκτικός ωκεανός, το στενό που κάποτε ήταν γέφυρα μεταξύ υπήρων. Το στενό του Μπέρινγκ, σήμερα καλυμμένο από τα νερά του Αρκτικού ωκεανού και του Βόρειου Ειρηνικού, ήταν κατά τη διάρκεια της τελευταίας εποχής των παγετώνων μια χερσαία γέφυρα γνωστή ως Βεριγγία. Όταν η στάθμη της θάλασσας ήταν πολύ χαμηλότερη, η Ασία και η Βόρεια Αμερική ήταν συνδεδεμένες με ξηρά. Μέσω αυτού του διαδρόμου μετανάστευσαν όχι μόνο ζώα όπως μαμούθ και βίσονες, αλλά και οι πρώτες ανθρώπινες ομάδες που απήκησαν την Αμερική. Κάτω από τα ψυχρά σημερινά νερά βρίσκεται ο αρχαίος υπηρωτικός σύνδεσμος που επέτρεψε μία από τις πιο σημαντικές μεταναστευτικές κινήσεις στην ανθρώπινη ιστορία. Σήμερα ο ωκεανός καλύπτει αυτό που κάποτε ήταν μια προϊστορική αυτοκινητόδρομος ανάμεσα σε κόσμους. 2. Ειρηνικός ωκεανός, η σιωπηλή ζώνη του νότιου Ειρηνικού. Σε μια περιοχή του νότιου Ειρηνικού ωκεανού, ανάμεσα στη Χιλή και τη Νέα Ζηλανδία, υπάρχει μια εκτεταμένη περιοχή που είναι γνωστή στους επιστήμονες ως η Δίνη του Νοτιού Ειρηνικού. Θεωρείται μια από τις ωκεάνιες περιοχές με τη λιγότερη θρεπτική ουσία στον πλανήτη, με εξαιρετικά χαμηλά επίπεδα ορατής θαλάσσιας ζωής. Η έλλειψη θρεπτικών ουσιών οφείλεται στην απουσία ανόδων και στην σταθερότητα των ρευμάτων, δημιουργώντας μια ωκεάνια έρημο. Το νερό είναι τόσο καθαρό και φτωχό σε σωματίδια που το ηλιακό φως μπορεί να διεισδύσει σε ασυνήθιστα βάθη. Στον μεγαλύτερο ωκεανό του κόσμου υπάρχει μια περιοχή τόσο βιολογικά φτωχή που έχει συγκριθεί με έρημο της ξηράς, αποδεικνύοντας ότι δεν είναι όλα τα νερά γεμάτα ζωή. 1. Ατλαντικός ωκεανός, η μαγνητική ανομαλία μπροστά στη Βραζιλία.
Στο Νότιο Ατλαντικό ωκεανό, μπροστά στην ακτή της Βραζιλίας, βρίσκεται η ανομαλία του Νότιου Ατλαντικού, μια περιοχή όπου το γεωμαγνητικό πεδίο της Γης είναι σημαντικά πιο ασθενές από ό,τι σε άλλες περιοχές του πλανήτη. Αυτή η αδυναμία επιτρέπει σε ενεργητικά ηλιακά σωματίδια να πλησιάζουν περισσότερο την επιφάνεια της Γης. Το φαινόμενο έχει πραγματικές επιπτώσεις. Δορυφόροι που διασχίζουν αυτή την περιοχή αντιμετωπίζουν συχνότερα ηλεκτρονικές βλάβες και οι διαστημικές υπηρεσίες παρακολουθούν με προσοχή τις επιπτώσεις του. Αν και δεν είναι ορατό από την επιφάνεια της θάλασσας, κάτω από αυτό το κομμάτι του Νότιου Ατλαντικού υπάρχει μια μαγνητική ιδιαιτερότητα που συνδέει άμεσα τον ωκεανό με βαθιές διαδικασίες του εσωτερικού της Γης και με την ηλιακή δραστηριότητα. Είναι μια τελική υπενθύμηση ότι οι ωκεανοί δεν επηρεάζουν μόνο την επιφάνεια του πλανήτη, αλλά συνδέονται με δυναμικές που φτάνουν μέχρι την καρδιά της Γης και το διάστημα. Μετά από την εκμάθηση αυτών των 35 γεωγραφικών δεδομένων για τους ωκεανούς του πλανήτη μας, πες μας, ποια σου άρεσε περισσότερο ή ποια σε εντυπωσίασε? Άφησες τις απαντήσεις σου στα σχόλια και ας δούμε πόσοι συμφωνούμε. Και μιλώντας για επιλογή, το καλύτερο που μπορείς να κάνεις είναι να δεις το βίντεο παρακάτω. Έτσι θα γίνεις πραγματικός ειδικός στη γεωγραφία. Αλλά πριν φύγεις, μην ξεχάσεις να εγγραφείς και να πατήσεις μου αρέσει, ώστε να συνεχίσουμε να μαθαίνουμε μαζί. Τα λέμε στο βίντεο.